Στο δωμάτιο που φύλαγαν τα επίσημα πρωτότυπα, βρήκαν ένα φάκελο με χάρτινες σελίδες και έναν κόκκινο σφραγιδόλιθο που δεν έπρεπε να υπάρχει. Το χαρτί ήταν κυτρινισμένο, η γλώσσα του γραμμένου ψηλή και ξένη, και πάνω του έγερνε ένας μοναδικός, χειρόγραφος τίτλος που δεν απευθυνόταν στο κοινό, ένας τίτλος που υπαγόρευε σιωπή. Ήταν ένα έβριμα τόσο βαθύ σε νόημα, τόσο επικίνδυνο στην ανάγνωση, που όσοι το κοίταξαν φοβήθηκαν ότι η αποκάλυψη του θα άλλαζε τα πάντα. Η αστυνομία το κατέγραψε με προσοχή, οι αρχαιοφύλακες φωτογράφησαν τη σφραγίδα, και μέσα σε ώρες, ο φάκελος εξαφανίστηκε από το γραφείο όπου είχε βρεθεί. Ποιος τον πήρε? Γιατί αυτό το κομμάτι χαρτιού, αυτό το απλό, κυτρινισμένο έγγραφο, μπορούσε να σπείρει φόβο σαν να ήταν όπλο. Ο αφηγητής μας δεν θα ισχυριστεί ότι γνωρίζει όλες τις απαντήσεις, θα πει μόνο ότι σε μια χώρα όπου τα μυστικά διασχίζουν τα όρια της διπλωματίας και της προσωπικής πίστης, κάθε χαμένο στοιχείο γίνεται, εκ των πραγμάτων, καύσιμο για υποψίες. Η ιστορία αρχίζει με αυτή τη μικρή, ορατή απώλεια, το στοιχείο που κάποιος φρόντισε να μην το βρει ποτέ το κοινό, και από εκεί ανοίγεται ένα μεγάλο ερώτημα: τι έπρεπε να καλυφθεί με τόσο παθιασμένο τρόπο? Οι σελίδες ήταν παλαιές, κι όμως οι υπογραφές τους έφεραν μια γνώριμη γραφή, εκείνη που ανήκε σε άνθρωπο που πέρασε ολόκληρη τη ζωή του ανάμεσα σε χάρτες, πρωτόκολλα και σκοτεινές συνομιλίες. Ο Κάρολος Παπούλιας, ο νομικός και διπλωμάτης που γνώριζε τα μυστικά προσώπου και εξουσίας, βρέθηκε στο κέντρο μιας κουβέντας που δεν είχε γραφτεί για το κοινό, και παρόλο που πολλά από τα γεγονότα της ζωής του είναι τεκμηριωμένα στα αρχεία, αυτή η εξαφάνιση εγγράφου φάνταζε σαν να κρατάει ένα κομμάτι από την αλήθεια κρυμμένο με επιμέλεια. Και εδώ αρχίζει η παράνοια. Εκείνοι που είδαν το χαρτί φοβήθηκαν όχι μόνο για το τι έγραφε, αλλά για το τι θα μπορούσε να αποκαλύψει για τις σχέσεις του με ισχυρούς ηγέτες, για μυστικές αποστολές που έγιναν υπό το προσωπικό του βάρος, για αποφάσεις που ελήφθησαν μακριά από τα φώτα και τις κάμερες. Αυτή η παραίτηση από το φως, αυτή η κρυφή ιδιοκτησία πάνω σε χαρτιά, μοιάζει τόσο κοντινή στο ίδιο το νόημα της εξουσίας, ομικρόν με τόνο ότι δεν δημοσιοποιείται, ελέγχει. Τι έκρυβε εκείνος ο φάκελος? Τι κινδύνευε να αποκαλυφθεί, τόσο ώστε κάποιος να τον αφαιρέσει? Και, πάνω απ' όλα, ποιος αποφάσισε ότι ο ρόλος του Κάρολου Παπούλια έπρεπε να προστατευτεί με τη σιωπή? Ο τόνος εδώ δεν είναι κατήχηση, είναι προειδοποίηση. Όταν ένα έγγραφο φεύγει από το αρχείο, δεν φεύγει απλώς ένα κομμάτι χαρτί, φεύγει μια ιστορία που κάποιος δεν ήθελε να αφηγηθεί. Σε αυτή τη χώρα, όπου ο Παπούλιας πέρασε από τον αγώνα της νεότητας στα βουνά της αντίστασης έως τις ανώτατες θέσεις του κράτους, οι χαμένες αποδείξεις γίνονται γραμμές πάνω στο χάρτη της εξουσίας, γραμμές που μας οδηγούν σε ερωτήματα πιο επικίνδυνα και από τις ίδιες τις απαντήσεις. Ποιος φοβόταν τόσο πολύ την αλήθεια, ώστε να την πάρει μακριά? Ας ακούσουμε τους ανθρώπους που βρέθηκαν κοντά του, εκείνους που ακόμα μιλούν με δισταγμό για το τι είδαν και τι δεν είδαν. Μέχρι την τελευταία στιγμή πίστευα ότι θα σωθούμε, λέει σήμερα, με τη φωνή του ακόμα να τρέμει, ένας άνθρωπος που υπηρέτησε για χρόνια στο εσωτερικό του κύκλου του, και ο οποίος, όπως λέει, κρατούσε μυστικά που δεν άφησε ποτέ να ακουστούν δημόσια. Αυτή η φράση ανοίγει μια πόρτα σε κόσμο που οι λέξεις έγιναν συνωμοσία και το πείσμα της πίστης μετατράπηκε σε λιγοστές, πολύτιμες πληροφορίες. Ο συνταξιούχος συνεργάτης, που αρνήθηκε επί χρόνια να μιλήσει, τώρα εξηγεί με λεπτομέρεια πως οι αποφάσεις λήφθηκαν σε δωμάτια με προστατευμένα παράθυρα, πως οι τηλεφωνικές γραμμές καλύπτονταν με προσοχή και πως ο ίδιος έκρυψε έγγραφα μέσα σε βιβλία, σαν να προετοίμαζε το ίδιο του το σώμα να γίνει αποθήκη μιας αλήθειας που δεν θα μπορούσε να εκφραστεί τότε, αλλά θα έπρεπε να υποθεί αργότερα. Ακούτε αυτόν που μιλάει και νομίζετε ότι ακούτε έναν απλό μάρτυρα, όμως η φωνή του κουβαλάει χρόνια υπηρεσία σε διπλωματικές αποστολές, περιπέτειες που άγγιζαν την καρδιά του αραβικού κόσμου, συμβουλές με μεγάλους ηγέτες και την προσωπική σχέση με τον ίδιο τον Ανδρέα Παπανδρέου, τον άνθρωπο που τον εμπιστεύτηκε και του ανέθεσε ειδικές αποστολές. Όταν ρωτάμε τι σήμαιναν αυτές οι λέξεις, ειδικές αποστολές, ο μάρτυρας χαμογελάει πικρά και απαντά με μια εικόνα. Συναντήσεις σε καφενεία που έμοιαζαν με γραφεία, χάπια που δινόταν με συσκευασίες μυστικότητας, διαδρομές διαφυγής που σχεδιάστηκαν σε χαρτοπετσέτες. Και όταν θυμάται την ημέρα που βοήθησαν στην επιστροφή του Γιάσερ Αραφάτ, ένα γεγονός που περιλαμβάνει κινδύνους και ανθρώπινες σχέσεις, οι λεπτομέρειες που αναφέρει φωτίζουν έναν άνδρα που πίστευε στην προσωπική του φιλία με ηγέτες του κόσμου. Αλλά αυτή η εξομολόγηση δεν είναι αμερόληπτη. Μέσα στις αφηγήσεις υπάρχουν και σιωπηλές προδοσίες, αναφορές σε ανθρώπους που φαινομενικά ήταν πιστοί, αλλά που, τη στιγμή της κρίσης, επέλεξαν την ιδιοτέλεια ή τον καριερισμό. Ο ίδιος ο μάρτυρας δεν ονομάζει ακριβώς όλους, και όμως αποκαλύπτει ότι υπήρξαν στιγμές που άνθρωποι κοντά στον Παπούλια αποφάσισαν να διασκορπίσουν ευθύνες, να αποκρύψουν κρίσιμες πληροφορίες και να δώσουν την εντύπωση ότι ο πρόεδρος ήταν περιφραγμένος από ένα τείχος που δεν επιτρέπεται να διαπεραστεί. Η αφήγησή του έχει μέσα της πίκρα, έχει μέσα της τη θλίψη ενός ανθρώπου που έζησε την προσμονή της σωτηρίας και αντίκρισε την προδοσία. Αυτό που μας κρατά εξάγρυπνους είναι η λεπτότητα των καταθέσεων. Δεν πρόκειται για βομβιστικές δηλώσεις, αλλά για μικρές, αποσπασματικές μαρτυρίες που, όταν συνδεθούν, σχηματίζουν μια εικόνα ενός συστήματος που λειτουργεί με τρόπους που ο κόσμος δεν φαντάζεται.
Ο μάρτυρας ξαναθυμάται τη νύχτα που ήρθε το μήνυμα για την επιχείρηση εξόδου, θυμάται τις βαλίτσες που ετοιμάστηκαν με απλό τρόπο, τα χαρτιά που κρυφτήκανε μέσα σε ρούχα, και τη στιγμή που όλοι κοιτούσαν αλλού για να αποφύγουν τα μάτια του φόβου. Αυτές οι ανθρώπινες λεπτομέρειες μας φέρνουν κοντά σε έναν Κάρολο Παπούλια που ήταν πιο πολύ άνθρωπος παρά θεσμός, ένας άνθρωπος που μπορούσε να δώσει εντολές αλλά επίσης να ανησυχεί για την τύχη των φίλων του. Και όμως, η αφήγησή τους δημιουργεί άλλο ένα ερώτημα, ίσως πιο οδυνηρό. Εάν άνθρωποι μέσα στο σύστημα γνώριζαν και αποφάσιζαν να κρατήσουν το στόμα τους κλειστό, τι απέδειξε αυτή η σιωπή για τον ίδιο τον Παπούλια? Ήταν ο ίδιος μέρος μιας μηχανής που του επέτρεπε να δρά χωρίς δημόσιο λογαριασμό? Ήταν, αντιθέτως, θύμα της δικής του επιλογής να κρατήσει μυστικά για χάρη μεγαλύτερου στόχου? Ποιος κέρδισε από αυτή τη σιωπή? Και ποιος τελικά πλήρωσε το τίμημα? 3 μέρες πριν από το επεισόδιο που άλλαξε την εικόνα της θητείας του, ένας επισκέπτης πέρασε την πόρτα που δεν καταγράφεται σε λίστες επίσημες. Ήρθε νωρίς το βράδυ, χωρίς επίσημη πρόσκληση, και βγήκε αργά, με τον πρόεδρο πιο χλωμό από μικρόν με τόνο τι τον είχαν συνηθίσει. Κανένα πρωτόκολλο δεν τον ανέφερε, κανένα όνομα δεν συμπεριλήφθηκε στις λίστες με τους επισκέπτες που έχουν δικαίωμα αόρατων εισόδων. Ένας από τους ανθρώπους της φρουράς θυμάται ότι, όταν ο επισκέπτης έφυγε, ο πατέρας του έμοιαζε σαν να είχε μάθει κάτι που τον έκανε να χαμογελάει μόνο με το μισό στόμα του. Οι υπόλοιποι θυμούνται ότι την επόμενη μέρα ο πρόεδρος πήρε μαζί του έγγραφα που συνήθως δεν έπαιρνε ποτέ. Αυτή η σκηνή μοιάζει με ένα μικρό, καλά κρυμμένο κουβάρι που, όταν το τραβήξεις, αποκαλύπτει συνδέσεις μεταξύ ανθρώπων, μυστικών και αποφάσεων. Ουσιαστικά, ένα τέτοιο μυστικό πέρασμα στην καθημερινότητα της εξουσίας παρουσιάζει την ίδια την πολιτική ως θέατρο όπου οι αόρατοι ηθοποιοί παίζουν έναν ρόλο χωρίς θεατές. Ποιος ήταν ο επισκέπτης? Τι είπε στο αυτί του ανθρώπου που είχε περάσει από την αντίσταση στα βουνά έως τα προεδρικά σαλόνια? Και τι ήταν αυτό που έκανε τον πρόεδρο να φανεί κλονισμένος, χωρίς να έχει αποκαλυφθεί δημόσια τίποτα εκείνη την ώρα? Η σκέψη που αναδύεται από αυτές τις σιωπές είναι τρομακτική. Σε μια στιγμή που η χώρα βρέθηκε στο χείλος της οικονομικής ασφυξίας και της πολιτικής διάσπασης, κάποιοι επισκέψεις, κάποια ιδιωτικά λόγια και κάποιες εξαφανισμένες σελίδες είχαν τη δύναμη να κλείσουν μονοπάτια. Ο ίδιος ο πρόεδρος, ένας άνθρωπος που είχε γίνει συνώνυμο της διπλωματίας και της διακριτικότητας, απέκτησε μια νέα, αόρατη πλευρά, μια πλευρά που έδειχνε ότι ακόμα και οι πιο καθοσπρέπει θεσμοί διαθέτουν γωνίες όπου το φως δεν φτάνει. Ποιος ωφέλησε από αυτές τις αόρατες επισκέψεις? Και πόσο βαθιά φτάνει η αλυσίδα των επιρροών που ξεκινάει από ένα δωμάτιο χωρίς λίστες επισκεπτών? Υπάρχουν άνθρωποι που ορκίζονται ότι κάτω από τα θεμέλια των μεγάλων κτηρίων, κάτω από τα βοναμάκια μιας πόλης που μυρίζει καφέ και θάλασσα, εξακολουθούν να υπάρχουν δίκτυα από δωμάτια και διαδρόμους που δεν εμφανίζονται στους χάρτες. Μας το λένε με φωνές που ψιθυρίζουν, όχι με κραυγές, και όταν το λένε κοιτούν συχνά προς την ίδια πλευρά του τραπεζιού, εκεί που κάποτε στέκονταν και αυτοί που έπαιρναν τις πιο εμπιστευτικές αποφάσεις. Αυτές οι αφηγήσεις, όταν συνδέονται με το όνομα του Κάρολου Παπούλια, αποκτούν ένα διαφορετικό βάρος, γιατί ο ίδιος πέρασε μια ζωή μεταξύ δημόσιων πρωτοκόλων και ιδιωτικών διπλωματικών αποστολών, και τα μυστικά περάσματα ταιριάζουν με την ιδέα ενός ανθρώπου που ήξερε που να κρυφτεί και πώς να προστατεύσει ομικρόν με τόνο τι θεωρούσε περισσότερο πολύτιμο. Οι μάρτυρες δεν ισχυρίζονται ότι είδαν βόρειους χάρτες με φανερές υπογραφές, λένε ότι μυρίστηκαν τη σκόνη ενός χώρου που δεν έπρεπε να υπάρχει, άκουσαν τον ήχο των βημάτων που έσβηναν πιο κάτω και αισθάνθηκαν το ψυχρό αέρα μιας πόρτας που έκλεινε χωρίς να αφήνει σημάδια. Η εξομολόγηση εδώ δεν είναι η απόδοση μιας τελικής αλήθειας, είναι η αφήγηση μιας εμπειρίας που ορίζεται από μικρές λεπτομέρειες, από την υφή του τοίχου όταν κάποιος πέρασε το χέρι του, από το μέταλλο ενός πόμολου που δεν χρησιμοποιήθηκε πια. Υπήρχαν νύχτες, λένε, που ο ίδιος ο Παπούλιας περπατούσε ξυπόλυτος στα δωμάτια του σπιτιού του στα Ιωάννινα και έμενε σιωπηλός για πολλή ώρα, σαν να άκουγε κάτι που οι άλλοι δεν μπορούσαν να ακούσουν. Αυτές οι σιωπές έγιναν, για κάποιους, ένδειξη μιας διπλής ζωής. Στην κάμερα ένα ήθος, στις εσωτερικές διαδρομές κάτι άλλο, σχέδια, υπολόγισμοι, ίσως και δρόμοι διαφυγής που ποτέ δεν χρειάστηκε να χρησιμοποιηθούν, αλλά που υπήρχαν ως εγγύηση ότι η ιστορία μπορεί να αλλάξει σε μια νύχτα. Η ανθρώπινη τιμή σε αυτό το κομμάτι της αφήγησης είναι εμφανής. Άνθρωποι που επί χρόνια φύλαγαν χαρτιά έμαθαν να κρύβουν συναισθήματα μαζί με έγγραφα, να τοποθετούν σε μυστικά σημεία όχι μόνο σχέδια αλλά και αντικείμενα με συναισθηματική αξία, μια φωτογραφία, μια χειρόγραφη επιστολή, ένα πανό κρέας με μικρές τρύπες από το χρόνο. Μια γυναίκα από το κοντινό περιβάλλον θυμάται την αίσθηση των χαρτιών κάτω από τα δάχτυλά της, το λεπτό άρωμα της σκόνης πάνω τους και τον φόβο που την έπνιγε όταν τους έλεγε να τα κρύψουν σε μια σακούλα μέσα σε παλιό βιβλίο. Τις νύχτες αυτές ο Παπούλιας, που είχε ζήσει την αντίσταση και τις μεγάλες αποστολές, φαινόταν πιο ανθρώπινος παρά ποτέ, η σιωπή του ήταν γεμάτη σκέψεις για το τι σημαίνει να θυσιάζεις ιδέες για να προστατεύεις ανθρώπους. Στις πολιτικές πτυχές αυτών των σιωπηλών τόπων υπάρχει μια αόρατη συγκοινωνία. Το να γνωρίζεις τους υπονόμους του κράτους είναι να γνωρίζεις πώς να μεταφέρεις πληροφορίες χωρίς μαρτυρίες, πώς να μετακινείς πρόσωπα και ντοκουμέντα έτσι ώστε να μην αφήσουν ίχνη στο δημόσιο πρωτόκολλο. Ο Παπούλιας, ως διπλωμάτης που έπαιξε ρόλο σε αποστολές προς τη Μέση Ανατολή και στις προσπάθειες ανοίγματος διάβλου με τα Βαλκάνια,
Ήξερε ότι κάποιες κινήσεις γίνονται έξω από το φως για να προστατευτούν ζωές ή διπλωματικές ισορροπίες. Η διαχωριστική γραμμή μεταξύ ηθικής και πρακτικότητας, ανάμεσα στην προστασία των συμμάχων και στην εξυπηρέτηση του εθνικού συμφέροντος, ήταν συχνά ασαφής, και οι χώροι αυτού του είδους λειτουργούσαν ως το πεδίο που επέτρεπε σε τέτοιες αποφάσεις να πάρθουν με ασφάλεια αλλά και με μοναξιά. Και όμως, πίσω από όλη αυτή την οργανωμένη μυστικότητα υπήρχε το ανθρώπινο κόστος. Ένας πρώην συνεργάτης θυμάται τα βήματα που έγιναν βιαστικά σε μια νύχτα, τα μάτια που δεν κοιμήθηκαν και το λαιμό που πονούσε από την αναπνοή ενός ανθρώπου που φοβόταν για τους φίλους του. Αυτές οι ιστορίες δεν παρουσιάζονται ως ηρωικές πράξεις άνευ συνεπειών, αντίθετα, αποκαλύπτουν ότι για κάθε μυστική στοά, για κάθε κρυμμένο δωμάτιο, υπήρχε ένα πρόσωπο που έχασε μέρος της ζωής του, που στερήθηκε την απλότητα του κοινού βίου για να υπηρετήσει ένα σχέδιο που τελικά κανείς δεν μπόρεσε να δει πλήρως. Από εκεί προκύπτει και το ερώτημα που μένει να αιωρείται: όταν η εξουσία κρύβει μέρη του εαυτού της κάτω από το έδαφος, ποιος πληρώνει την τιμή της σιωπής? Τι σημαίνει για μια κοινωνία όταν η προστασία μετατρέπεται σε μόνιμη απομάκρυνση από την κοινότητα? Και, πάνω απ' όλα, ποιο είναι το τίμημα για εκείνους που επιλέγουν να κρατήσουν την πόρτα κλειστή? Τι θα κάνατε εσείς αν μαθαίνατε ότι ο πολιτικός που εμπιστευθήκατε έδινε εντολές που περνούσαν μέσα από σιωπηλά περάσματα? Θα ζητούσατε την αποκάλυψη ή θα αποδεχόσασταν ότι κάποιο μυστικό πρέπει να μείνει κρυφό? Η οικογένεια, λένε οι κοντινοί του, ήταν για τον Κάρολο Παπούλια το ασφαλές λιμάνι που μπορούσε να φιλοξενήσει τις αντιφάσεις του, στο σπίτι της Υπήρου, ανάμεσα στα βουνά που τον είχαν δει να τρέχει ως νέος, οι ρόλοι άλλαζαν, και ο δημόσιος άνδρας γινόταν πάλι εκείνος που ήξερε να σπέρνει, να περιποιείται, να ακούει. Όμως οι ανθρώπινες σχέσεις δεν μένουν ανεπηρέαστες από όσα συμβαίνουν στο δημόσιο χώρο. Μερικοί στην οικογένεια μίλησαν, για πρώτη φορά, με τη φωνή που έχει το βάρος των ετών και των απολειών. Μίλησαν για στιγμές όπου ο δημόσιος ρόλος του πατέρα τους ήταν τόσο απαιτητικός που έπρεπε να κρατήσει την καρδιά του έξω από το σπίτι, σαν ένα φρούριο που δεν άφηνε κανένα να πλησιάσει την εσωτερική του ζωή. Η μητέρα και τα αδέλφια του, λένε, γνώριζαν περισσότερα από όσα ο κόσμος φαντάζεται, και ήξεραν τόπους συναντήσεων, ήξεραν πότε έφευγε νωρίς και πότε γύριζε αργά, και είχαν το άγχος που χωράει μέσα σε ένα σπίτι όταν ο εξωτερικός κόσμος γίνεται επικίνδυνος. Η διπλή ζωή εμφανίζεται ξανά εδώ σαν μια παράσταση με δύο μάσκες: ο Κάρολος στην εκκλησία, ήρεμος και σχεδόν ταπεινός, και ο Κάρολος στο διπλωματικό τραπέζι, με τη βαρύτητα ενός ανθρώπου που ξέρει να διαπραγματεύεται το μέλλον μιας χώρας. Η σύγκρουση ανάμεσα στην ανάγκη να είναι προστατευτικός και στην ανάγκη να είναι κοντά στα δικά του πρόσωπα δημιούργησε ρογμές, μικρές ρογμές στην καθημερινότητα που, με το καιρό, έγιναν χαρακές. Μια παλιά φίλη θυμάται την αίσθηση του άδειου μπουκαλιού στο ράφι του σαλονιού, το χάδι που δεν δόθηκε, τον καφέ που κρύωσε ενώ ο ίδιος έγραφε επιστολές σε ξένους ηγέτες. Πολιτική ζωή, με τη σταθερή της απέτηση για απομόνωση και απόσταση, στέρισε από την οικογένεια την ευκαιρία να βιώσει τον άνθρωπο αυτόν στον αληθινό του χρόνο. Στο πολιτικό επίπεδο, η απόφαση να κρατηθούν μυστικά εντός της οικογένειας είχε συνέπειες που απλώθηκαν στο δημόσιο. Οι σχέσεις με ξένους ηγέτες βασίστηκαν πολλές φορές σε ιδιωτικές συμφωνίες που δεν συνευλήθησαν δημόσια, και όταν η αίσθηση αυτή αποκαλύφθηκε, οι κατηγορίες περί σκοτεινών μονοπατιών δεν άργησαν να εμφανιστούν. Η διστακτικότητα του Παπούλια να ανοίξει τα port bagage της ιδιωτικής του ζωής προς το κοινό του κόστισε τόσο στη φήμη του όσο και σε αγαθά που δεν μετριούνται σε επίσημα έγγραφα: την εμπιστοσύνη, την πλήρη κατανόηση, την αίσθηση ότι οι πολίτες γνωρίζουν το τι συμβαίνει στις πιο κρίσιμες στιγμές. Και όμως, η ανθρώπινη τιμή της οικογένειας δεν είναι μόνο θύμα, είναι και φέγγος. Υπήρχαν στιγμές όπου η οικογένεια, αντί να αποξενωθεί, κράτησε τον άνθρωπο που αγαπούσε, αν και πληγωμένο, σε έναν ιδιωτικό χώρο που μπορούσε να επιστρέψει σε έναν άλλον εαυτό. Η αδελφή που του έδινε να φάει σιγά τα φαγητά της παιδικής του ηλικίας, ο γιος που τον κοιτούσε στα μάτια χωρίς να ζητάει εξηγήσεις, αυτά τα μικρά τελετουργικά ήταν οι τελευταίες πράξεις μιας ανθρώπινης καθημερινότητας που η πολιτική συχνά αφαιρεί. Το τιμήμα που πλήρωνε η οικογένεια για τη σιωπή του κοινού εγγράφου ήταν διπλό: από τη μια χάσιμο χρόνου μαζί και από την άλλη ευθύνη να προστατεύει ομικρόν με τόνο τι ο ίδιος θεωρούσε σημαντικό. Παράνοια, η οποία εισβάλλει σιγά σιγά σε κάθε σπίτι όπου τα μυστικά είναι κοινή υπόθεση, έχει εδώ την ανθρώπινη της όψη: φόβος για έναν μη εγγεγραμμένο επισκέπτη, ανησυχία για το αν κάποιος θα μπορούσε να πάρει έγγραφα, η συνήθεια να αλλάζει κανείς θέσεις για να μην αφήνει ίχνη, οι νύχτες που περνούν με αμυδρό φως και αδιάκοπα τηλέφωνα. Σε αυτές τις στιγμές, η ιδιωτική ζωή και η δημόσια ευθύνη μπλέκονται με επικίνδυνο τρόπο, και το ερώτημα που αναδύεται μοιάζει απλό αλλά είναι βαθύ: μπορεί μια οικογένεια να ζήσει με τα μυστικά που έχει αποδεχθεί να φυλάει? Θα μπορούσε η οικιακή θαλπορή να αντέξει τη βαρύτητα των αποφάσεων που παίρνονται στο εξωτερικό? Ποιο ήταν, στο τέλος, το τίμημα για αυτούς που έμειναν δίπλα του? Θα μπορούσατε να συγχωρήσετε εσείς αυτόν που χάρισε στην οικογένειά του αγάπη και στον κόσμο σιωπή, ή θα πετούσατε να μάθετε κάθε λεπτομέρεια για να ξέρετε αν η θυσία του ήταν δικαιολογημένη? Προδοσία δεν είναι πάντα η εκδίκηση που φανταζόμαστε, συχνά είναι πράξη αδύναμης ανθρώπινης ανάγκης, μια επιλογή που παίρνετε όταν το βάρος γίνεται ασυγχώρητο. Κάποιοι που επί χρόνια στήριζαν τις αποφάσεις πλησίασαν, όταν ήρθε η κρίση, την αυτοσυντήρηση, την πολιτική ανέλυξη, και όταν η στιγμή της μεγάλης απόφασης ήρθε, κάποιοι γύρισαν πλευρό.
Τα αφηγήματα που κυκλοφορούν γύρω από μυριάδες μικρές προδοσίες, όχι πάντα με κακό πρόθεμα αλλά με προσωπικά κίνητρα, εξηγούν πολλές από τις ρογμές που είδαμε στο κοινό σώμα της πολιτικής ζωής. Στην καρδιά αυτής της αφήγησης βρίσκονται άνθρωποι που εμπιστεύθηκαν, που έδωσαν πληροφορίες για να βοηθήσουν, και που τελικά είδαν τις πράξεις τους να χρησιμοποιούνται εναντίον τους, κάποιοι έχασαν τη θέση τους, άλλοι τη ψυχική τους ηρεμία. Μας το αφηγείται ένας πρώην συνεργάτης με χέρια που ακόμα τρέμουν όταν μιλάει για τις μέρες που ο ίδιος πίστεψε ότι όλα θα πάνε καλά, και μετά ανακάλυψε ότι ο ίδιος και άλλοι είχαν γίνει πιόνια σε μια μεγαλύτερη σκακέρα. Αυτή η φωνή κουβαλάει την αίσθηση του ηττημένου που δεν ήταν εχθρός αλλά σύντροφος. Στις πολιτικές συνέπειες, η προδοσία αποτυπώνεται στην αποσάθρωση της εμπιστοσύνης ανάμεσα στους θεσμούς και στο λαό, όταν άνθρωποι του κύκλου του πείθονται ότι ο τρόπος για να επιβιώσουν είναι να πουλήσουν πληροφορίες ή να αποστασιοποιηθούν από τον αρχηγό, τότε η αλυσίδα της διοίκησης πάει, και οι αποφάσεις που μένουν πάβουν να έχουν την ίδια βαρύτητα. Η ίδια η εικόνα του Παπούλια, που είχε επάνω του το βάρος της αντίστασης και το κύρος της διπλωματίας, άρχισε να ραγίζει όχι από εξωτερικούς εχθρούς αλλά από εκείνους που κάποτε ήταν οι πιο κοντινοί του. Και το ανθρώπινο κόστος εδώ δεν είναι αφηρημένο. Είναι οι στιγμές που ένας συνεργάτης έχασε φίλους, που μια γυναίκα αισθάνθηκε ότι ο άνδρας της δεν ήταν πια ο άνθρωπος που γνώρισε, που ένα παιδί μεγάλωσε χωρίς να καταλάβει το μέγεθος των επιλογών που έγιναν για το δικό του μέλλον. Αυτές οι μικρές ανθρώπινες απώλειες στέκονται σαν ψήθυροι μέσα στο μεγάλο κύμα των πολιτικών εξελίξεων και φανερώνουν τη θλίψη μιας κοινωνίας που πληρώνει στο λογαριασμό τις προσωπικές εξομολογήσεις και στρατιές αμφιβολιών. Και όμως, η προδοσία έχει πολλές όψεις. Κάποιες φορές είναι η πράξη εκείνου που επιλέγει να σώσει τον εαυτό του, άλλες φορές η επιλογή του πιο δειλού, και σπανίως η συνειδητή πράξη ενός κακού ανθρώπου. Σε κάθε περίπτωση, ο αντίκτυπος επεκτείνεται πέρα από το τοπικό. Η φήμη ενός άνδρα που υπηρέτησε τη χώρα από νεαρή ηλικία μέχρι τα ανώτατα αξιώματα παίρνει νέο σχήμα, και μαζί με αυτήν αλλάζει και η ερμηνεία της ίδιας της ιστορίας του. Εδώ γεννιόνται οι πιο επικίνδυνες ερωτήσεις: ποιος κέρδισε από την προδοσία? Ποιες ήταν οι δυνάμεις που εκμεταλλεύθηκαν την απώλεια της πίστης? Και, το πιο προσωπικό, ποιος πληρώνει τώρα για τις επιλογές που έκαναν αυτοί που κάποτε ήταν δίπλα του? Μπορείτε να δείτε εσείς τη λεπτή γραμμή ανάμεσα στον φόβο και στην προδοσία, και να αποφασίσετε που θέλετε να σταθείτε στην ιστορία ενός ανθρώπου που έζησε και έδρασε μέσα σε αυτές τις αντιφάσεις. Φανταστείτε ότι είστε ένας από όσους γνώριζαν τα πάντα, όχι μόνο τις επίσημες διαπραγματεύσεις και τα πρωτόκολλα, αλλά τα κρυφά μονοπάτια, τις εξωδημηνίες, τους ανθρώπους με διπλή ταυτότητα που έβγαιναν τις νύχτες. Είστε ένας από τους λίγους που σφράγιζαν με την παρουσία του στην αόρατη ασφάλεια ενός ηγέτη. Κάθε μυστική ομάδα είχε τους κανόνες της: σιωπή, αφοσίωση, ιεραρχία. Τη νύχτα που έσβηναν τα φώτα, αυτοί οι άνθρωποι έπαιρναν αποφάσεις που δεν καταγράφονταν στα πρακτικά και δεν μπήκαν ποτέ στο δημόσιο αρχείο. Την ημέρα που η κρίση έγινε φανερή, κάποιοι από αυτούς τράφηκαν, όχι επειδή μίσησαν, αλλά επειδή φοβήθηκαν. Τις προδοσίες δεν τις φέρνουν πάντοτε φωνές, τις παίρνουν οι σιωπές που αλλάζουν κατεύθυνση. Στο σπίτι, η οικογένεια ένιωθε ότι κάτι άλλαζε πριν το καταλάβουν οι πολιτικοί σχολιαστές. Έβλεπαν ανθρώπους του κύκλου να απομακρύνονται, να ψυχραίνονται, να φοβούνται τις μακρές διαδρομές στο προεδρικό γραφείο. Η εμπιστοσύνη που είχε δοθεί ως φυσική προϋπόθεση λειτουργίας έμοιαζε να σκίζεται αργά, και αυτό γινόταν αισθητό στις μικρές καθημερινές πράξεις: ένα τηλεφώνημα που δεν απαντήθηκε, ένας φάκελος που μεταφέρθηκε σιωπηλά, ένα βλέμμα που έφευγε πριν καν προλάβει να συναντηθεί με το δικό σου. Οι άνθρωποι που γνωρίζουν πώς να κρύβουν πληροφορίες, ξέρουν επίσης πώς να κρύβουν τη σκιά που αφήνει η προδοσία. Στο πολιτικό γραφείο, οι κινήσεις έμοιαζαν με προσεκτικά τοποθετημένα κομμάτια σε σκακέρα. Κάποιοι σύμβουλοι έκαναν την επιλογή που εξασφάλιζε την επιβίωσή τους. Άλλοι πίστεψαν σε ένα σχέδιο που δεν επρόκειτο να ευδοκιμήσει. Και όταν ο χρόνος της κρίσης ήρθε, κάποιοι από τους πιο στενούς συνεργάτες γύρισαν πλευρό, όχι με κραυγές αλλά με βουβά συμβόλαια σιωπής. Πολιτική προδοσία μοιάζει συχνά με αρχιτεκτονική αλλαγή. Σπάει υποστηρίγματα αργά, και όταν καταρρέει το σύστημα, τα κομμάτια πέφτουν χωρίς φωνή. Οι μάρτυρες που σήμερα μιλούν με δισταγμό περιγράφουν αυτή την αλλαγή ως σειρά μικρών προδοσιών, όχι μεγάλων αποκηρύξεων αλλά μικρών, καθημερινών επιλογών που οδηγούν σε τεράστιες συνέπειες. Ένας πρώην συνεργάτης θυμάται έναν βραδινό διάλογο όπου ζητήθηκε να αποκρύψουν πληροφορίες, θυμάται την αίσθηση ότι το σωστό και το χρήσιμο γίνονται δύο διαφορετικά πράγματα. Αυτά τα βήματα προς την προδοσία δεν έγιναν από έναν εχθρό, έγιναν από φίλους που φοβήθηκαν να χάσουν τα πάντα. Κι όμως, η προδοσία έχει και την ανθρώπινη της όψη: πρόσωπα που τρέμουν, μάτια που γίνονται γυάλινα από την αϊπνία, χέρια που τρίβονται αμήχανα πάνω σε παλιά έγγραφα. Η αίσθηση της αναπόφευκτης πτώσης, ότι το καπάκι της σιωπής άνοιξε αργά και δεν μπορείς να το κλείσεις πια, δημιουργεί μια αναπνοή που γίνεται πιο βαριά όσο πλησιάζει η αποκάλυψη. Όταν οι συνθήκες πιέζουν, πόσο μακριά μπορεί να φτάσει κάποιος για να σωθεί? Θα προτιμήσει να σώσει την αλήθεια ή τη θέση του? Αν καθίσετε τώρα και σκεφτείτε τους ανθρώπους που εμπιστευθήκατε, θα αναγνωρίσετε πόσοι από αυτούς θα κρατούσαν την ίδια στάση. Θα τους εμπιστευόσασταν ξανά, ξέροντας τι μπορεί να κάνει ο φόβος?
Η παράσταση της αρρώστιας άρχισε ως ψίθυρος. Εκείνες οι πρώτες νύχτες, που ο ίδιος κάποτε περπατούσε αργά στα δωμάτια του σπιτιού του, έγιναν πλέον σκηνές όπου το σώμα έστελνε συνιάλα πιο δυνατά από τις λέξεις. Το πρόσωπο του άλλαζε. Η ίσως λεπτή γκριζομάτα που εμφανιόταν στα μαλλιά ήταν μόνο το πρόλογο για κάτι πιο βαθύ, τα μάτια που έχασαν την προηγούμενη ευκρίνεια, το βήμα που κέρδιζε σε βαρύτητα και μια κούραση που δεν έφευγε μετά από ύπνο. Οι γιατροί που έμπαιναν και έβγαιναν από το προεδρικό δωμάτιο μιλούσαν σε ψιθύρους, και τα ιατρικά δελτία που έμεναν κλειστά στα συρτάρια έμοιαζαν να έχουν περισσότερη εξουσία από τις επίσημες διακηρύξεις. Η ασθένεια δεν είναι μόνο σωματική, είναι πολιτική όταν απειλεί την ικανότητα ενός άνδρα να δείχνει το πρόσωπο της ηγεσίας. Στο πολιτικό πεδίο, η εικόνα του ηγέτη απέναντι στην κρίση μετατράπηκε όσον αφορά την ερμηνεία του σώματος, οι αντίπαλοι πρόβαλαν κάθε ρητίδα ως σημάδι αδυναμίας, και οι φίλοι του φοβούνταν ότι οι συνειδήσεις θα γίνουν περίεργες όταν η σωματική φθορά θα συναντούσε την πολιτική απαιτητικότητα. Και μέσα σε αυτό το διπλό παιχνίδι, οι αρχαιοφύλακες άρχισαν να παρατηρούν κάτι πιο ανησυχητικό: έγγραφα εξαφανισμένα, σελίδες που λείπουν από φακέλους, πρωτόκολλα που δεν είχαν τελειώσει. Αυτά τα κενά στα αρχεία δεν ήταν τυχαία, ήταν σημάδι ενός συστήματος που προσπαθούσε να θεραπεύσει την εικόνα της εξουσίας κρύβοντας τα ίχνη της φθοράς. Οι ιστορίες των γιατρών και των συνόδων τους έφτασαν σπασμωδικά σε φίλους που τότε παρατηρούσαν τις αλλαγές στο σπίτι. Μια αδερφή θυμάται ότι έφερνε φαγητό, και εκείνος αργούσε να φάει. Ένα συνεργάτης λέει ότι είχε δει τον πρόεδρο να κρατάει χαρτιά που δεν είχε ξαναπάρει μαζί του, αγαπημένες σελίδες, ιδιωτικές επιστολές, ίσως σχέδια εξόδου. Η αρρώστια του ηγέτη έγινε ένα είδος σιωπηλής παραίτησης, το σώμα του έλεγε ιστορίες που τα επίσημα πρακτικά δεν τολμούσαν να αναφέρουν. Τα αρχεία, που ήταν πάντα το πιο πιστό κομμάτι του κράτους, παρουσίασαν ρογμές. Σε θηριώδη ντουλάπια με κωδικούς και σφραγίδες, άνθρωποι βρήκαν σημείο που σελίδες λείπουν χωρίς να έχουν κοπεί, απλώς έλειπαν. Οι μαρτυρίες από όσους εργάστηκαν χρόνια στην αρχαιοθέτηση μιλούν για φακέλους που φωτογραφήθηκαν βιαστικά πριν εξαφανιστούν, για πρωτότυπα που αφαιρέθηκαν υπό προφάσεις, για πρωτόκολλα που ξεχάστηκαν να καταχωρηθούν. Η ερώτηση δεν ήταν μόνο ποιος έπαιρνε αυτά τα χαρτιά, ήταν τι υπήρχε σε αυτές τις σελίδες που κάποιος δεν ήθελε να δει να φτάνει στην επιφάνεια. Η φυσιολογία της εξουσίας ήταν εμφανής πλέον στον τρόπο που ο ίδιος παρουσιαζόταν δημόσια. Κατά τις δύο θητείες του, εκλεγμένος το 2005 και επανεκλεγμένος το 2010, το σώμα του έχασε κάτι από την παλιά του επίδοση. Το μάτι που κάποτε διαπερνούσε συναντήσεις τώρα συχνά έχανε τη θερμότητα, μια προσδόκητη παύση στην ομιλία, ένα τρέμουλο στη φωνή όταν αντιμετώπιζε την οργή του πλήθους. Αυτές οι μικρές σωματικές λεπτομέρειες δεν ήταν απλά σκιές, ήταν ορατές ενδείξεις ότι η εξουσία κουβαλάει κόστος στο κορμί του ανθρώπου που τη φέρει. Στα ιδιωτικά δωμάτια, ο ίδιος έδειχνε να ξέρει ότι κάτι είχε αλλάξει. Έβλεπε τους ανθρώπους του να κινούνται πιο γρήγορα, έπαιρνε έγγραφα μαζί του που συνήθως δεν πήρε ποτέ, και επανεξετάζε τη λίστα των επισκεπτών με έναν τρόπο που πριν φαινόταν περιττός. Οι αρχαιοφύλακες που μίλησαν σε ψιθύρους περιγράφουν την ίδια εικόνα: μικρούς φακέλους που μετακινούνταν από συρτάρι σε συρτάρι, σημειώσεις με εμφανή ίχνη ξηρού δαχτυλιδιού στο χαρτί, και ένα αίσθημα ότι η ώρα για αποφάσεις που δεν μπορούσαν πλέον να αναβληθούν πλησίαζε γρήγορα. Στην πολιτική σφαίρα, οι συνέπειες ήταν άμεσες. Η δημόσια εικόνα ενός ηγέτη που κουβαλάει κόπωση γίνεται εύκολο στόχο. Οι αντίπαλοι δεν χάνουν την ευκαιρία να μεταφράσουν το φυσικό σύμπτωμα σε επικοινωνιακό πλεονέκτημα. Αλλά οι πραγματικές αλλαγές συμβαίνουν πίσω από τις κλειστές πόρτες, όπου οι σύμβουλοι αναθεωρούν σχέδια, όπου οι λίστες επισκεπτών ξαναγράφονται, και όπου οι άνθρωποι αποφασίζουν αν θα κυνηγήσουν την αλήθεια ή θα προστατέψουν τη σταθερότητα. Τι θα επιλέγατε εσείς αν βλέπατε τον άνθρωπο που εμπιστευτήκατε να εξασθενεί? Θα απαιτούσατε ανοιχτά αρχεία ή θα επιλέγατε να διατηρήσετε την ησυχία για το καλό της εικόνας? Το ερώτημα του ποιος ωφελήθηκε δεν είναι ποτέ απλό. Μετά από την εξαφάνιση εγγράφων και την αργή φθορά της δημόσιας αξιοπιστίας, μοιάζει ότι κάποιος ή κάποιοι συγκέντρωσαν δύναμη πίσω από τη σκηνή. Δεν θα κατονομάσουμε εδώ ένα πρόσωπο ως απόλυτο ωφελημένο, δεν υπάρχει τέτοια σαφήνεια στα τεκμήρια που έχουμε. Όμως, όταν ξετυλίγει στην αλυσίδα, βρίσκει ίχνη που οδηγούν σε πολιτικά και οικονομικά μονοπάτια, συμφωνίες που έγιναν σε δωματιάκια χωρίς μάρτυρες, συμφωνίες που έδιναν πλεονέκτημα σε συγκεκριμένα δίκτυα και αλλαγές στην κατανομή της επιρροής σε σιωπηλές συναντήσεις. Σε προσωπικό επίπεδο, οι άνθρωποι που βρέθηκαν κοντά στον ίδιο τον Παπούλια αισθάνθηκαν την αλλαγή ως απώλεια κάποιου είδους. Κάποιοι λένε ότι εκείνοι που πήραν θέση μετά την κρίση βγήκαν πιο δυνατοί, άλλοι, ότι οικονομικά συμφέροντα βρήκαν ευκαιρίες μέσα στη σιωπή. Η αλήθεια ίσως να είναι ότι ωφελήθηκαν πολύ με μικρά κέρδη, και όχι ένας με απόλυτη επικράτηση. Αλλά αυτή η διάχυση του ωφέλους κάνει το ψάξιμο πιο δύσκολο. Όταν πολλά χέρια μοιράζονται ένα δώρο, ποιο χέρι είναι πραγματικός ιδιοκτήτης? Οι οικονομικοί και πολιτικοί χνηλάτες που σήμερα προσπαθούν να συνδέσουν τα σημεία μιλούν για μεταβιβάσεις επιρροής και για συμφωνίες που έμειναν στην αφάνεια. Ψάχνουν για την οικονομική κίνηση κοντά σε εκείνες τις στιγμές που ο πρόεδρος κρατούσε ιδιωτικά έγγραφα και που ορισμένες αποφάσεις δεν καταγράφηκαν. Δεν υπάρχει απλή απόδειξη που να λέει αυτός ο άνθρωπος κέρδισε, αλλά υπάρχει ένα μοτίβο.
Εκείνοι που ξέρουν πώς να δουλεύουν στη σκιά, αυξάνουν την ικανότητά τους να καλύπτουν κενά όταν τα μεγάλα πρόσωπα χάνονται στο φως της ασθένειας και της κρίσης. Τότε, κοιτάξτε γύρω σας και ρωτήστε: θέλετε να μάθετε το όνομα ενός και μόνο κακοποιού που παίρνει όλα τα κέρδη, ή προτιμάτε να κατανοήσετε το δίκτυο που δούλεψε σιωπηρά? Ποιος, στο τέλος, έβγαλε πραγματικό όφελος από τη σιωπή και την εξαφάνιση εγγράφων? Ένας άνθρωπος ή πολλοί? Αυτό το χαμένο έγγραφο έμοιαζε με τελευταίο δώρο ή με τελεσίγραφο, δεν ήταν ούτε το πρώτο ούτε το τελευταίο μυστικό που περιβάλλει μια πολιτική ζωή, αλλά ήταν ίσως το πιο συμβολικό. Σελίδες που μιλούσαν για άτυπες επαφές, για προσωπικές αξιώσεις και για διαδρομές διαφυγής είχαν την τάση να εμφανίζονται στα πιο απίθανα μέρη, και αυτό το φύλλο ήταν ένα από αυτά. Η εξαφάνισή του δεν ήταν απλώς μια πράξη κλοπής, ήταν μια κίνηση που έδειχνε ότι κάποιος αποφάσισε πως η αλήθεια έπρεπε να μείνει κρυφή. Όταν ένα έγγραφο που φοβάται το φως μεταφέρεται μακριά, η ερώτηση δεν είναι μόνο ποιος το πήρε, αλλά τι φοβήθηκε ο ίδιος ο παίχτης της εξουσίας. Στο σπίτι του, στην Ήπειρο, η οικογένεια ένιωσε να ξετυλίγεται ένα κουβάρι που δεν ήξερε πώς να πιάσει. Υπήρξαν λέξεις που δεν υπόθηκαν και αντικείμενα που μετακινήθηκαν σιωπηλά από σιρτάρι σε σιρτάρι. Ένας πρώην συνεργάτης, που για χρόνια έθετε υπογραφές και έκρυβε φακέλους μέσα σε βιβλία, μίλησε κάποτε για το πόσο εύκολα η ανθρώπινη μνήμη γίνεται αποθήκη εγγράφων. Υπάρχει ένα όριο ανάμεσα στο να φυλάς μυστικά για να προστατεύει ζωές και στο να τα φυλάς για να προστατεύει συμφέροντα. Πού σταματάει το καθήκον και πού ξεκινάει η κάλυψη? Στις διαπραγματευτικές του κινήσεις ο ίδιος γνώριζε πως μερικά έγγραφα δεν έπρεπε να είναι ανοιχτά. Το μνημόνιο με το Μεσούντ Γιλμάς και οι μυστικές επαφές με το Γιάσερ Αραφάτ έδειχναν πως η διπλωματία συχνά δουλεύει με κλειστές πόρτες. Όμως ένα αρχείο που εξαφανίζεται μέσα στην ίδια τη χώρα του υπονοεί κάτι βαθύτερο από τα συνηθισμένα μυστικά. Υπονοεί πως υπήρχαν δυνάμεις που θεώρησαν πως η αποκάλυψη θα έβλαπτε πολύ περισσότερους από όσους θα ωφελούσε. Ποιος λοιπόν αποφάσισε ότι αυτό το έγγραφο δεν έπρεπε να φτάσει στο φως και γιατί? Όταν σκύψεις πάνω από την ιστορία ενός φακέλου, ανακαλύπτεις έναν χάρτη με σημάδια. Τα σημάδια αυτά οδηγούν σε ανθρώπους που κινούνται ανάμεσα σε πρωτόκολλα και φιλίες, σε δωμάτιο όπου οι λέξεις έχουν βάρος και όπου κάθε υπογραφή είναι σιωπή μεταμφιεσμένη σε γραμματόσημο. Το ερώτημα που μένει να απαντηθεί δεν αφορά μόνο την ύπαρξη του εγγράφου, αλλά τη στιγμή που κάποιοι κατάλαβαν πως δεν είχαν πια την πολυτέλεια της αλήθειας. Εσείς, θα επιτρέπατε ποτέ σε μια σφραγίδα να αποφασίσει για την τύχη ενός εγγράφου? Ποιος δικαιούται να κρίνει ποια αλήθεια πρέπει να μείνει μυστική? Στο εσωτερικό της Προεδρίας οι λίστες των επισκεπτών ξαναγράφονταν και οι βαλίτσες γέμιζαν χωρίς εξηγήσεις. Υπήρξαν άνθρωποι που πίστεψαν ότι φιλούσαν το συμφέρον του έθνους όταν έκρυβαν σελίδες, και άλλοι που απλώς έπραξαν για να σωθούν. Μικρές συμπεριφορές έγιναν πρόδρομοι μεγάλων αποφάσεων. Ένας φάκελος που χανόταν, μια φωτογραφία που έλειπε, μια σφραγίδα που άλλαζε θέση. Στο τέλος, οι πιο απλές πράξεις ενός ανθρώπου μπορούν να καθορίσουν την ιστορία ενός κράτους. Ποιος και πώς πρέπει να αναζητήσει αυτά τα κομμάτια τώρα που η σιωπή έχει πάρει τη θέση της εξήγησης? Η ιστορία των εγγράφων είναι ιστορία επιλογών. Όταν κάποιος τα αρπάζει από τα σιρτάρια, αρπάζει και ένα κομμάτι του παρόντος. Όταν κάποιος τα ξαναβάζει πίσω, ξαναγράφει το μέλλον. Η σιωπή λοιπόν, που προέκυψε μέσα από αυτή την εξαφάνιση, είναι μια δύναμη που είτε συγκρατεί είτε καταστρέφει. Ποια λοιπόν είναι η αλήθεια που δεν αντέχαμε τότε και τι από αυτή μπορούμε να αντέξουμε τώρα? Στα μάτια όσων φύλαγαν τα αρχεία κάτι άλλαξε εκείνη τη νύχτα που ο φάκελος εξαφανίστηκε. Δεν ήταν μόνο το έγγραφο, ήταν η επίγνωση ότι κάποιος είχε την ικανότητα να αφαιρεί κομμάτια από την ιστορία. Όταν η ιστορία χάνει κομμάτια, τι μένει να διηγηθεί? Και, πάνω απ' όλα, ποιος θα ψάξει να τα βρει? Τι είστε έτοιμοι να αναζητήσετε εσείς για να μάθετε την αλήθεια? Σε εκείνες τις τελευταίες εβδομάδες πριν από την κρίση που έγινε αφορμή δημόσιας οργής, λέγεται ότι ο ίδιος πήρε μαζί του χαρτιά που δεν έπαιρνε ποτέ. Η επιλογή αυτή ήταν επιβιωτική ή παραδειγματική? Η γραμμή ανάμεσα στην προφύλαξη και στην κάλυψη είναι λεπτή. Και όταν οι λαοί περιμένουν λογοδοσία, τι κάνει μια χώρα όταν το πιο κρίσιμο κομμάτι της ιστορίας της έχει εξαφανιστεί? Εσείς τι ζητάτε από την ιστορία που σας κληροδοτήθηκε? Την επόμενη μέρα μετά την εξαφάνιση, κάποιοι μάρτυρες θυμήθηκαν ότι ο πρόεδρος φαινόταν αγχωμένος, σαν να είχε πάει μαζί του στα χέρια του κάτι που δεν μπορούσε να δείξει. Υπήρξε, λέει μια φράση που επανερχόταν, ότι κάποιες αλήθειες πρέπει να προστατευτούν για να σωθούν άνθρωποι. Αλλά ποιοι άνθρωποι? Και αν η προστασία έγινε άλοθη, ποιος θα πληρώσει το λογαριασμό της σιωπής? Εσείς, που ακούτε σήμερα, πώς θα σταθείτε μπροστά σε αυτή την επιλογή? Τιμώντας την αλήθεια χωρίς να προδίδει ζωές είναι η πιο δύσκολη πράξη. Στο τέλος όμως, όταν ένα χαρτί εξαφανίζεται, χάνεται κάτι περισσότερο από το χαρτί, χάνεται η δυνατότητα της κοινωνίας να κρίνει. Και αυτή η απώλεια κρύβει μέσα της μια απλή ερώτηση: ποιος έκρινε ότι η κοινωνία δεν είχε δικαίωμα να γνωρίζει? Η μέρα που ο κόσμος γύρισε σε εκείνον το επεισόδιο της ζωής του άρχισε ως συνηθισμένη.
Η δημόσια εικόνα του ίσως δεν πρόδιδε την κίνηση που γινόταν μέσα του. Το πρωινό του ξεκίνησε όπως πάντα, με τους ίδιους τελετουργικούς χαιρετισμούς και την ίδια απέτηση για ψυχραιμία, αλλά στην πορεία ο ρυθμός άλλαξε. Μικρές καθυστερήσεις στην ατζέντα, μια πρόσμενη συνάντηση, μια λέξη που δεν υπόθηκε και ένα χαμόγελο που δεν ολοκληρώθηκε. Ο χρόνος εκείνης της ημέρας μετράται με λεπτά που έμοιαζαν ατέλειωτα, και κάθε λεπτό κουβαλούσε το βάρος των αποφάσεων που δεν είχαν επισήμως ληφθεί. Οι άνθρωποι που τον περικύκλωναν θυμούνται ότι την τελευταία μέρα το βλέμμα του ήταν αλλού. Δεν ήταν ο πρόεδρος που συζητούσε αναλύσεις, ήταν ο άνθρωπος που αναδυφούσε παλιές αποσκευές, που έψαχνε για μονοπάτια που ίσως είχε ανοίξει παλαιότερα. Υπήρχαν έγγραφα που δεν μπήκαν στη τσέπη τυχαία και επισκέψεις που στοίχησαν κάτι παραπάνω από λίγα λεπτά συνομιλίας. Τελευταίες ώρες δεν ήταν θορυβώδεις, ήταν γεμάτες από σιωπές και επιτομές μιας ζωής που προσπαθούσε να βρει ισορροπία. Σε αυτές τις ώρες οι λέξεις που υπόθηκαν ήταν λιγοστές και συμφωνίες σύντομες. Ένας σύμβουλος μίλησε για τη φωνή του που έτρεμε όταν εξηγούσε ότι η χώρα χρειάζεται ψύχρεμη διαχείριση. Μια ενδιάμεση συνάντηση με έναν στενό φίλο έμοιαζε να αλλάζει την ένταση της ημέρας. Και όταν γύρισε στο γραφείο του, κράτησε μαζί του χαρτιά που συχνά δεν έπαιρνε. Το νόημα αυτών των μικρών πραγμάτων δείχνει πως οι τελευταίες ώρες ενός ανθρώπου που φέρνει πάνω του όλο το παρελθόν και το παρόν ενός τόπου είναι πάντα φορτωμένες. Πώς αναγνώριζε ο ίδιος τότε το αδιέξοδο που πλησίαζε. Οι μάρτυρες θυμούνται επίσης λεπτομέρειες που έγιναν συμβολικές. Ένα τηλεφώνημα που δεν απαντήθηκε, ένας επισκέπτης που έφυγε χωρίς να αφήσει ίχνη, ένα πρωτόκολλο που χρειάστηκε διόρθωση. Αυτές οι μικρές κινήσεις, όταν τις συνδέσεις, φτιάχνουν μια χρονογραμμή που δείχνει πως η λήξη ενός κύκλου δεν ήταν απρόσμενη αλλά αποτέλεσμα μιας σειράς αποφάσεων και εγκαταλείψεων. Τι σκεφτόταν τότε? Ποια ήταν η τελευταία του ανησυχία, η τελευταία του απόφαση, το τελευταίο του μήνυμα προς όσους θα μείνουν? Δεν θα περιγράψουμε τον τρόπο με τον οποίο η ζωή του τέλειωσε, δεν θα χαράξουμε σκηνές που δεν ταιριάζουν στο ανθρώπινο ύφος που του αρμόζει. Θα πούμε όμως ότι εκείνες οι ώρες έκρυβαν μια ένταση που δεν έβγαινε σε δημοσιογραφικά πρακτικά. Οι ιατρικές συζητήσεις, οι σιωπές των γιατρών, οι εκκλήσεις για ηρεμία, όλα έγιναν μέρος μιας τελευταίας πράξης που έμεινε για πάντα στην αφήγηση της ζωής του. Πώς θα θυμόταν ο ίδιος τα τελευταία του βήματα, αν μπορούσε να τα αφηγηθεί? Μερικοί θα πούν ότι στο τέλος η ιστορία του ήταν ένα τραγικό παζλ που δεν έκλεισε ποτέ. Άλλοι, ότι ήταν η αναπόφευκτη συνέπεια μιας πολιτικής ζωής γεμάτης επιλογές. Ποιος λοιπόν ήταν εκείνος που βρέθηκε μπροστά στον καθρέφτη των τελευταίων ωρών? Τι του ψιθύριζε η συνείδησή του σε εκείνη τη σιωπή πριν το τέλος? Και ποιος θα τολμήσει να αποπειραθεί να απαντήσει? Τι συνέβη μετά το τέλος? Η χώρα δεν έμεινε ίδια. Η οικογένεια μπροστά στην απώλεια αναζήτησε καταφύγιο στην Ήπειρο, στους τόπους όπου το παρελθόν και τα βουνά γίνονταν γλώσσα καταφύγιο. Οι κοντινοί του άνθρωποι βρέθηκαν να διαχειρίζονται την ιδιωτική μνήμη ενός δημόσιου προσώπου, να ερμηνεύουν χαρτιά που παρέμεναν μισοκριμμένα και να προστατεύουν το πρόσωπο ενός άνδρα που είχε αφιερώσει τη ζωή του σε διπλωματικές αποστολές. Η οικογένεια κράτησε μαζί της την τιμή και τις σιωπές, και μέσα στην ήρεμη ζωή της Υπήρου προσπάθησε να ξαναβρει ρυθμό. Αλλά υπήρχαν και εκείνοι που, πίσω από τα παρασκήνια, ωφελήθηκαν από την ανακατάταξη που ακολούθησε. Όχι ένας μόνο, αλλά δίκτυα που γνώριζαν πώς να δουλεύουν στη σκιά άρπαξαν θέση. Οικονομικές και πολιτικές αλυσίδες μετατοπίστηκαν, συμφωνίες που δεν είχαν γίνει στο φως βρήκαν τρόπο να δημιουργήσουν νέα ισορροπία. Προδότες μέσα στους κύκλους του, όσοι γύρισαν πλευρό την ώρα της μεγάλης ανάγκης, κάποιοι βρέθηκαν να κερδίζουν προσωρινή ασφάλεια, άλλοι όμως είδαν τις ζωές τους να φθύρονται από το βάρος της επιλογής. Η χώρα, από την πλευρά της, άλλαξε όχι μόνο εξαιτίας των σημαντικών αποφάσεων αλλά εξαιτίας της μετάλλαξης της εμπιστοσύνης. Η εικόνα θεσμών που κάποτε αντιμετωπίζονταν με σεβασμό άρχισε να ραγίζει. Οι πολίτες έμαθαν να αμφιβάλλουν περισσότερο, να ψάχνουν μέσα από σιωπές και να αναζητούν χαμένα έγγραφα. Η δημόσια ζωή απέκτησε ένα νέο στοιχείο, την ανάγκη για λογοδοσία που δεν περιορίζεται σε τελετές αλλά αγγίζει το ίδιο το ιδιωτικό χώρο των ηγετών. Και οι προδότες. Κάποιοι εξυπηρέτησαν το συμφέρον τους και πέτυχαν να παραμείνουν. Άλλοι έχασαν τη θέση τους και την ησυχία τους, η ενοχή και η κοινωνική καταδίκη τους ακολούθησαν. Το παιχνίδι της εξουσίας δεν τελειώνει ποτέ με έναν μόνο νικητή. Τα κέρδη και οι ήττες μοιράζονται. Το ζήτημα είναι ποιος θα μείνει με την ευθύνη όταν τα φώτα σβήσουν και ποιος θα κρατήσει τη μνήμη των πραξικών ποιμάτων που έγιναν στο όνομα της σταθερότητας. Η ιστορία του Κάρολου Παπούλια δεν αποτελεί απλώς την αφήγηση ενός βίου, είναι ο καθρέφτης μιας χώρας που έπρεπε να διαλέξει ανάμεσα στην ανάγκη για μυστικότητα και στην ανάγκη για αλήθεια. Η τελευταία της πράξη δεν έκλεισε με απλότητα. Και το μεγάλο ερώτημα που παραμένει, εκείνο που κανένα αρχείο δεν μπορεί να κλείσει για πάντα, είναι απλό και τρομερό ταυτόχρονα. Ποιος, τελικά, ωφελήθηκε από τη σιωπή και ποιος πλήρωσε με την αλήθεια το τίμημα της σιωπής?